σας. Συγγνώμη, σας διακόπτω. Είμαστε στον αέρα. Ζωντανά με τον Παναγιώτη Στάθη. Δεν ξέρω τώρα ποιο να το πιάσω. Το πιάσω. Τι φέρει, Κορδά. Φέρει. Σε λίγες μέρες και εσύ είναι φούλα. Σε λίγες μέρες. Και η Καλομήρα. Και η Καλομήρα δίπλα μου. Για πείτε μου τα συναισθήματά σας. Βλέπετε την Μαριέτα Χρυσταλά Νύφη και σε λίγες μέρες κι εσείς. Συγκινηθήκαμε πάρα πολύ διότι την ετοιμάσαμε, την ντύσαμε. Η μαμά της τραγούδησε με όλες τις φίλες και τους συγγενείς της. Έκλαψε. Δεν έκλαψε, ήταν ψύχρεμη. Και από το πρωί ήταν ψύχρεμη, ενώ είχαν ακουστεί διάφορα για τη βροχή. Ήταν τόσο χαρούμενη που δεν την επηρέασε τίποτα. Ήθελε μόνο να ετοιμαστεί και να δει το λέοντα. Λοιπόν, στα χέρια σας παρέτε και με ορχιδέα. Ναι, μας είδε τα λούδια που φόρεσαν οι φίλες της. Η Μαριέτα όταν ετοιμαζόταν, είχε αγωνία. Καλομέρα, συγκινήθηκε η Παναγιώτη εδώ πέρα. Παίρνει μαθήματα και για το γάμο σου, γιατί ετοιμάζεσαι κι εσύ. Γεια. Όλα καλά για το δικό σου γάμο, ετοιμάζεσαι πάνω καλά. Γεια, σιγά σιγά τα κάνω. Σε δύο μήνες είναι. Δουλεύουμε τον ηθικό και τι άλλο. Σε δύο μήνες, Σεπτέμβριο, Καλομήρα. Το Σεπτέμβριο, ναι. Έχει ανυπομονή. Τώρα που βλέπει και τη Μαριέτα και όλε νυφούλα. Όχι, έρμε τόσο πολύ. Και ανυπομονώ να δω και τη Φέη και έχω ένα άλλο γάμο να πάω. Εδώ θα πάω και στην κυρία Σκορδά που σε λιγότερο από 15 μέρες θα παντρευτεί η Παναγιώτη. Να μας πει αν είναι όλα έτοιμα με τον ηφικό. Όλες οι ετοιμασίες έχουν ολοκληρωθεί. Από αύριο τώρα τα έχει. Σήμερα το ευχαριστιόμαστε. Γιατί από ό,τι κατάλαβα, μέχρι και την τελευταία στιγμή κάτι συμβαίνει. Τις ευχές μας στην κυρία Σκορδά και στην Καλομήρα και στο φίλο μου τον Γιώργο Τολιάγκα τις ευχές. Βαλεντίνη, πάμε στην Αγάθη όμως. Να πάμε στο ζευγάρι.